Ο κακός σπόρος. Είμαι κακός σπόρος. Ένας κακός σπόρος. Ναι, αλήθεια είναι. Οι άλλοι σπόροι με βλέπουν και λένε αυτός ο σπόρος είναι τόσο κακός. Όταν νομίζουν ότι δεν ακούω, μουρμουρίζουν. Να, ένας κακός σπόρος. Αλλά τους ακούω. Για έναν σπόρο έχω καλή ακοή. Πόσο κακός είμαι? Θέλεις ειλικρινά να ξέρεις? Λοιπόν, ποτέ δεν βάζω τα πράγματα στη θέση τους. Αργώ για τα πάντα. Λέω βαρετά ανέκδοτα χωρίς κατακλείδα. Τελειώνω προτάσεις όλων και δεν ακούω ποτέ. Και κάνω άλλα αγενή πράγματα, ξέρετε γιατί? Γιατί είμαι κακός σπόρος. Είναι αναπόφευκτο. Δεν ήμουν πάντα τόσο κακός. Γεννήθηκα ταπεινός σπόρος, σε έναν απλό ηλιοτρόπιο, σε ένα μέτριο πεδίο. Είχα μεγάλη οικογένεια, σπόροι παντού. Περνούσαμε καλά, ήμασταν κοντά και αγαπημένα. Αλλά τότε έπεσαν τα πέταλα. Έπεσε και το άνθος μας. Είναι μια θολή ανάμνηση. Θυμάμαι ένα πακέτο. Όλα ήταν σκοτεινά. Και τότε... ένας γίγαντας. Νόμιζα ότι είχε καεί το πετρέλαιο. Νόμιζα ότι την είχα βάψει. Φώναξα και κράβγασα. Αλλά την τελευταία στιγμή με έφτισε έξω. Πέταξα και προσγειώθηκα κάτω από τις κερκίδες με μεγάλο γδούπο. Όταν ξύπνησα ήταν σκοτεινά. Ήμουν σε ένα σβολάκι που είχε αμβλήσει την προσγείωση. Ήμουν εντάξει, αλλά κάτι μέσα μου είχε αλλάξει. Είχα γίνει ένας εντελώς διαφορετικός σπόρος. Αλήθεια, σταμάτησα να χαμογελάω. Ήμουν απόμακρος, χάζευα. Δεν ήμουν φίλος κανενός. Ήμουν κακός σε όλους. Ήμουν χαμένος σε πίτιδες.
Ζούσα σε κουτί κόλλας και δεν με ένοιαζε, ήμουν μια χαρά. Πρόσφατα όμως πήρα μεγάλη απόφαση. Δεν θέλω να είμαι κακός σπόρος άλλο πια. Είμαι έτοιμος να είμαι χαρούμενος. Είναι δύσκολο να είσαι καλός όταν έχεις συνηθίσει να είσαι κακός. Αλλά προσπαθώ, μέρα με μέρα. Κάπου ξεχνώ να ακούσω. Και αργώ. Και μιλάω στο κινηματογράφο και κάνω άλλα δύστροπα πράγματα. Αλλά λέω και ευχαριστώ. Και λέω σε παρακαλώ. Και κρατάω την πόρτα για άλλους. Όχι κάθε φορά, αλλά κάπου. Και αν και νιώθω άσχημα κάπου, νιώθω και καλά. Κάπως μειχτά. Το μόνο που μπορώ να κάνω είναι να προσπαθώ και να σκέπτομαι. Τελικά, ίσως δεν είμαι και τόσο κακός σπόρος. Κοίτα, να αυτός ο κακός σπόρος. Εδώ που τα λέμε δεν είναι και τόσο κακός άλλο πια. Το άκουσα αυτό. Να ένας κακός σπόρος. Όχι και τόσο κακός.